Ο Μπράουν από τον Ρόμπινσον, ξανά το ίδιο από την άλλη μεριά. Μπράουν για τον Ρόμπινσον, για τρεις αυτός, εύστοχος, 34-23. Ο Μπράουν υποπίεση, έξω για τρεις, εύστοχος. Ο Ρόμπινσον, playmaker της Ομόνοιας από το Χριστοδουλίδη. 11 δευτερόλεπτα για την Ομόνια να ολοκληρώσει στη γωνία για τρεις, εύστοχος. Ο Ρόμπινσον. Ψηλό και Ίσο υψί, ακριβώς, ναι. Για να δούμε. Να, εδώ το πρώτο σουτ. Όμως από τον Άρη καταβάλεις μεγάλες προσπάθειες για να μαρκάρεις ένα τέτοιο γορμί. Μεγάλη προσπάθεια από τον... Όχι, δεν είναι άποντος. Άποντος. Ωραία. Για να δούμε. Ρόμπινσον. Είναι καλό το σουτ, τρίποντος. Απάντησε λοιπόν στο τρίποντο της out. Μπράουν, να τους εδώ. Ρόμπινσον. Καλό σουτ. Ο Ρόμπινσον είναι